Είναι πολύ τρομακτικό το θέλεις. Εγώ δεν μπορώ να πάω καφίλια. Όχι, σύμφωνα το θέλω. Φίλοι, έλα που κάνεις. Μαζί πάμε. Όχι μαζί το τρεκάρι το στάμπερ. Όχι μαζί το ίδιο. Πάρη, φύγε από εκεί. Φύγε από εκεί. Μαλάκα, θα λύσω να φτάσει πάνω σου. Καλύτερα που το κάνανε. Θα μας πάμε. Ρε το μουνί πήρε θα λίγο να γλιστράει, μαλάκα. Αυτό γλιστράει πανεύκολα. Ρε φίλε, το μάμα μου γυρίσει τούμπα, ρε μαλάκα. Δεν θα γυρίσει, έλα. Παγγελάκι, βάλ' τα πόδια πάνω να πεις. Όχι, να φύγει κάποιος πρώτος. Έλα, Παγγελάκι, πάμε μαζί. Έλα, φύγε, ρε φίλε. Ωραία, είναι κάποιος άλλος μαζί. Ρε, πρέπει να σας πρόξεις κάποιος. Έχει βάλει την κουβέρνη δηλαδή. Γερός ακόμα, τι κάνει. Ρε, ας πρόξεις κάποιος ρε. Πίσω. Όχι έγινε, μαλάκα, πίσω από τη μέση. Πίσω από τη μέση. Αλλά είσαι το φαινάκι το... Ρε, φεύγει πολύ γρήγορα. Γιατί ρε φλόρε. Για μη σου φέρει μούρι. Πάτε φράμει από εκεί. Έλα, θα τα κάνεις πίσω. Έλα. Στέλνα μωρικότα. Δεν είναι ρε μαλάκα το μαλακό. Τελείω ρε μαλάκα. Ίσχυσε το πρώτο. Είναι στραβοδοκρατή να θα δείτε μαλάκα. Μαλάκα μόνος το κάνω πακέτη, τελείως. Ρε Άγγελε, καλώς θα πω και πάνω το Λάκη. Φόβο μαλάκι δεκάμαλο να φύγουμε μέσα. Άγγελε, είσαι μέσα στη μέση του πίσω. Έλα, φύγω. Ξέρω. Μαλάκι θα φύγω. Θα πω και πάνω το Λάκη. Σκόλα. Άγγελε, θα κάνω. Έλα. Όχι, Άγγελε. Τώρα φύγω. Ρε, το λάδι που είναι, έχει το λάδι. Έχεις φωτάνα μαλάκα. Θα γίνει φωτάνα.